Σταύρο μου. Γιατί άρχισες σήμερα εδώ? Γιατί Σταύρο όπως ξέρεις, Είναι καμένος στον δρόμο. με τη γυναίκα Σταύρο ήρθε. Εδώ είναι. Κρυμμαγέλια Σταύρο. Γιατί είμαστε ξερωτευμένοι. Θα το πω εγώ, Μανουλιό. Πες το. Μανουλιό, εμένα η γυναίκα μου Σου έχει εμπιστοσύνη. γιατί όλη την ενέργεια Σου την επέρνε εκείνη αν ήξερε όμως Σταύρο εμένα, αν ήξερε η γυναίκα μου μαζί σου ήταν κάτω, δεν θα είχα όρμο στην ουλάμα μου μόνο που κάνεις ένα μάλλον. Και πήγα πάλι στο γιατρό Σταύρο, γιατί πολύ καρδιά μου και τη μορφή μου λήξε το καρδιογράφημά μου και ρώτηξα τον γιατρό για ήταν πολύ καρδιά μου και μου είπε πήγα το Σταύρο, ο γιατρός πάντα και μου είπε πιο συχνότερα να σε βαρώ κερά μου και λέω του σκίσε, σκίσε γιατρέ, σκίσε, σκίσε σκίσε γιατρέ τις συνταγές και άμες στη δουλειά σου και τη δικιά μου πάθηση δεν γράφουνε τα χαρτιά σου και εδώ και πήγε μου Σταύρο όπως ξέρεις επίσημος γιατρός Εγγραμμύτησε το σένο. Πού το ξέρεις Σταύρο? Το σένο με προσέχεις. θα προσέχω Σταύρο. Γιατί ξέρεις που το σένος ο γιατρός του είπε την αγουδάζει την καρδιά δεν την αναλογεί. Σταύρο, ένα να σου πω, ούτε ένας ούτε δύο. 200 άντρες στο ΕΚΑΜ στην Κρήτη κατοικούνε Σταύρο. Μα δεν ξαναπροβλέπετε στα ζωντανά να πούνε. Για αυτά που θα πω εγώ να πω το εξής, ότι δεν φταίμε εμείς οι ζωντανοί, για όλα φταίει η φύση. Εμείς φυτεύαμε κουρκιά κι αυτό και με χασίσει. Κι ώρα μηδέν ώρα μηδέν στα Ζωνιανά, ώρα μηδέν στην Κρήτη. Εξεπατώσανε τα νεκά μούλο το ψιλορίτη. Μεγάλη παρεξήγηση λένε στην Κολομβία. Γιατί κι ο Μιλοπόταμος πήρε τα πρωτεία φίλε μου Σταύρο Σαγαπώνα. Το Μιλοποταμίτικο. Το Μιλοποταμίτικο δεν είναι σαν και τ' άλλα. Από πού είσαι? Το σερέικο με το δοκίμασε. Σταύρο με προκαλείς. Σέρες και Μιλοπόταμος έχουν κοινά στοιχεία. Αφού και δυο εξαγωγής φέρνουν στην Ολλανδία. Σέρες και Μιλοπόταμος έχουν κοινά ομάδι. Γιατί έχουνε για χωριμό το Σταύρο Ποντιάδε. Thank you.